Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλή χρονιά με υγεία, ό,τι καλύτερο για το 2026, τρίτη μέρα διανύουμε αυτού του νέου έτους. Υγεία πάνω απ' όλα και φυσικά στον Ηρακλή ευχόμαστε τα καλύτερα σε όλα τα αθλήματα, όχι μόνο στο βόλεϊ, για το οποίο σήμερα είμαστε εδώ και σήμερα είμαστε εδώ με το νέο χρόνο μέσω του Ηρακλής Radio για να παρακολουθήσετε ζωντανά την αναμέτρηση για την ένατη αγωνιστική μεταξύ του Ηρακλή New Palette και του Πανερυθραϊκού. Ηρακλής που θέλει να κάνει ακόμα μία νίκη προσπαθώντας να ανέβει. Βαθμολογικά είναι στην 4η θέση με 15 βαθμούς, έχοντας το Ρέθινο 19 από πάνω, τον Ύφεστο Φλόρινας 21 και τον Άρη 22. Μεταξύ τους παίζουν σήμερα στις 6 στο ΔΑΚ Φλόρινας, ο Ύφεστος με τον Άρη. Πήγασος Πολύχνης Ρέθυμνο, Αρμενική Χάνθ και Άθλος Οριστιάδας για Αλεξανδρούπολη στο ντέρμπι του Εύρου. Για τον Ηρακλή που έχει αλλαγές, άλλο προπονητή, το Γιάννη Χαριτονίδη στη θέση του Κώστα Προύσαλη, Πασαδόρος αντί Πασαδόρου. Ο Γιάννης Χαριτονίδης, ο οποίος επιστρέφει στον Ηρακλή μετά από πολλά χρόνια, ήταν αθλητής τη διετία 2008-2010, 47 ετών πλέον, έχει βρεθεί ως προπονητής σε γυναικείες ομάδες, κυρίως στα αναπτυξιακά τμήματα, αλλά στις γυναίκες έχει την άνοδο με τις Ακαδημίες Πρωταθλητών Πεύκων πριν λίγα χρόνια στη Volley League. Στον ΠΑΟΚ ήταν βοηθός, τις γυναίκες του Πανιωνίου και του Παναθηναϊκού ήταν και έπαιξε κόντρα στην Χάνθ. Κάποιο πρόβλημα της τελευταίας στιγμής γραφειοκρατικό με την Ομοσπονδία του Ιράν, από ό,τι πληροφορόμαστε, δεν του επιτρέπει προς το παρόν τουλάχιστον να αγωνιστεί. Με νέα πρόσωπα όπως είναι ο Κάσανδρος Στίγκας που επιστρέφει και ο Νίκος Δραφκάκης, απέναντι σε μια ομάδα του Πανερυθραϊκού που είναι στην 5η θέση με 12 βαθμούς, σε 8 παιχνίδια 4 νίκες και 4 ήττες και προηγείται τώρα 0-2 η ομάδα του Γιώργου Γιουβανάκογλου. Ο Ηρακλής στην εξάδα του με Πιλίτσι, Τζιουμάκα, Μαυροβουνιώτη, Αλέξανδρο Αλεξάκη, Μάριο Σταυρόπουλο, βασικό και μοναδικό Πασαδόρο. Πρώτος χρόνος τώρα με τον Αλεξάκη για τον πρώτο πόντο και τον Χάνινεν. Ο Ηρακλής χωρίς τον Στάθη Αραμπόπουλο που συνεχίζει στην Α2 στο Φοίνικα Πολύχνης, χωρίς τον Θανάση Παπαγεωργίου το κεντρικό που συνεχίζει στην Α2 επίσης στον Παβοχαϊκό. Λύθηκε συνεργασία και με τον Νίκο Αλεξάκη, τον αδερφό του Αλέξανδρου. Ήρθε ο Κάσανδρος Στίγκας, μετά από χρόνια επέστρεψε, και ο Νίκος Δραφκάκης που ήταν και αυτός πριν λίγο καιρό στην ομάδα. 1-3 τώρα, οι φιλοξενούμενοι προηγούνται. Ο Ηρακλής που έχει 5 νίκες, 3 ήττες. Τζιουμάκας δεν πέρασε το πλασέ του. Ο Παπαδημητρίου γνωρίζει πολύ καλά αυτό το γήπεδο, επιτέθηκε, αλλά ο Πιλίτσης δεν κάνει καλή επαναφορά. Το Θοδωρής Παπαδημητρίου για τον Πανερυθραϊκό που συνεχίζει, έχει γεννηθεί το 85, 40 πλάς. Πέρυσι ήταν στο Ρέθυμνο, ανέβηκε κατηγορία. Φέτος στην Αθήνα με τον Πανερυθραϊκό, φυσικά αρκετά χρόνια φορές και τη φανέλα του Ηρακλή. Πρωταγωνιστής beach volley στην Ελλάδα πολλά χρόνια. Χάνινεν υποδοχή, Σταυρόπουλος για τον πρώτο χρόνο του Αλεξάκη. Η επίθεση τώρα για τον Πανερυθραϊκό με την άμυνα του Σταυρόπουλου. Ο Πιλίτσης θα υψώσει για τον Μαυροβουνιώτη, ο οποίος με 2 χέρια προτιμά και κάνει λάθος, στέλνει την μπάλα έξω. Πολύ κακό ξεκίνημα για την ομάδα του Γιάννη Χαριτονίδη που νωρίς παίρνει το πρώτο time out εδώ στο Κατσάνιο.
1-5 μετά το time out του Χαριτονίδη, μπάλα έξω από το σερβίς του Πασχαλέρη. Άκρος ελληνικό σχήμα και φέτος για τον Πανερυθραϊκό, που πέρυσι είχε καταφέρει να μπει στα play-off. Ο Χάνινεν στην μάχη που έδωσε με τον Βελίνη. Ο πόντος είναι για τον Ηρακλή. Είχαμε αλλαγή και στον δεύτερο διαιτή. Πρώτος ο κύριος Μαυρίδης, δεύτερος ο κύριος Λούμψη αντί του κυρίου Δημητρίου. Παρατηρητής ο κύριος Δελικοστίδης, ο οποίος ασχολήθηκε αρκετά λίγο πριν ξεκινήσει το παιχνίδι με την περίπτωση του Ιρανού Πασαδόρου, του μεταγραφικού αποκτήματος. Επαναλαμβάνω, ίσως για όσους τώρα έρχεστε, θα το πούμε και άλλες φορές για κάποιους που θα μπαίνουν σταδιακά στη μετάδοση στο Ηρακλής Radio, ότι υπάρχει ένα θέμα με γραφειοκρατικό με την Ιρανική Ομοσπονδία και δεν μπορεί να αγωνιστεί στο σημερινό παιχνίδι, ενώ είχε παίξει κόντρα στην Χάνθ. Γι' αυτό και βασικός είναι ο νεαρός ο Μάριος Σταυρόπουλος. Ο JJ Love φυσικά έχει αναχωρήσει για τον Καναδά εδώ και μέρες. Έχει λυθεί η συνεργασία του. Αλεξάκης, η μπάλα έξω. Το σκορ 4-7. Η επίδεση του Χάνινεν θα περάσει από την πάσα του Σταυρόπουλου. Και τώρα ο Γιώργος Τζιουμάκας, που ταλαιπωρήθηκε από το πρόβλημα στη Γάμπα. Έχασε κάποια παιχνίδια, τώρα πολύ καλό σερβίς και παίρνει άσο ο διαγώνιος του Ηρακλή Νιου Πάλετ. (6-7). Τον Τζιουμάκα και πάλι στο σερβίς. Παπαδημητρίου, ο Πιλίτσης έχει άμυνα, ο Σταυρόπουλος για τον Χάνινεν. Η μπάλα σπάει στο μπλοκ, νέα επίθεση του Θοδωρή Παπαδημητρίου, εκείνη η άμυνα του Τζιουμάκα, Σταυρόπουλος για τον Φιλανδό. Στην ευθεία θα πάρει τον πόντο ο Γύρι Χάνινεν για να ισοφαρίσει για τους Κιανολεύκους 7-7. Η επιστροφή του Ηρακλή στο σετ από το 1-5. Τζιουμάκας πάνω στο φιλέ. (7-8) και τώρα η σειρά του Πασαδόρου που έπαιζε στο Φίβο. Του Παναγιώτη Δάνια. Το 90 έχει γεννηθεί. Στο σερβίς Χάνινεν, Σταυρόπουλος για το Φιλανδό. Μπλοκάουτ, ο πόντος. Ηρακλής χρειάζεται έναν ανεβασμένο Χάνινεν. Φυσικά και δεν είναι και ανόλευκοι ικανοποιημένοι. Όπως δεν ήταν και με τον Love που αντικαταστάθηκε. Το κακό είναι ότι ο αντικαταστάτης του δεν μπορεί να παίξει σήμερα, ενώ έπαιξε με τη Χάνθ. Ο Ιρανός. Η επίθεση τώρα του Πασχαλέρη. 8-9. Με τον Θοδωρή Παπαδημητρίου. 9 Ιανουαρίου του 85 έχει γεννηθεί, ύψος 1,89 στο σερβίς. Πιλίτης υποδοχή, Σταυρόπουλος για τον Τζιουμάκα. Η άμυνα του Παπαδημητρίου. Ο Πασχαλέρης θα σηκωθεί, η άμυνα του Χάνινεν. Σταυρόπουλος για τον πρώτο χρόνο του Στίγκα. Blockout. Κασάνδρος Στίγκας που μετά από χρόνια επιστρέφει σε μεγαλύτερη κατηγορία. Ήταν στην Β' Εθνική με τον Ναύαρχο Βότσι, με παρουσία και στις εθνικές ομάδες.
και αρκετά χρόνια στη Volley League. Ήθελε να βοηθήσει με την εμπειρία του. Έβγαλε άμυνα ο Χάνινεν, χωρίς συνέχεια όμως από την επίθεση του Γιώργου Πασχαλέρη για το 9-10 του Πανερυθραϊκού. Πανερυθραϊκός που προέρχεται από κακό παιχνίδι και εντός έδρας ήττα από τον Άθλο Εστιάδας 0-3. Ο Ηρακλής από το 0-3 στην Χάνθ. Σταυρόπουλος για τον Μαυροβουνιώτη, πλασέ, βγήκε η άμυνα, θα περάσει η μπάλα, έχει νέα ευκαιρία ο Ηρακλής με τον Σταυρόπουλο στην πάσα για τον Τζιουμάκα, θα κοπεί. Μπλοκ πάνω στον διαγώνιο του Ηρακλή από τον τριαντάφυλλο Ρεστέμι. Εννέα, 11. Πιλίτσης, Σταυρόπουλος, Αλεξάκης, δεν περνά ο πρώτος χρόνος. Η πάσα του Παπαδημητρίου για τον Πασχαλέρη, μπάλα σπάει στον μπλοκ, ο Πιλίτσης στην άμυνα, Σταυρόπουλος για τον Μαυροβουνιώτη, block out από τον αρχηγό του Ηρακλή, Νιου Πάλετ, για το 10-11. Οι συνεργάτες του Κώστα Προύσαλη παραμένουν όσοι έχουν στην ομάδα, δηλαδή ο Οδυσσέας Τσιράκης ως βοηθός του Γιάννη Χαριτονίδη και ο Παναγιώτης Κουντουρίδης, ο στατιστικολόγος. Σταυρόπουλος, υποδοχή του Ρούσου, η επίθεση θα κοπεί, ο Μαυροβουνιώτης τώρα θα σηκωθεί με δύναμη για να τα καταφέρει ο γιατρός του Ηρακλή. Εντεκα όλα. Πάλι Ρούσος με δάχτυλα, Πασχαλέρης, η άμυνα του Σταυρόπουλου πέφτοντας, σώζει ο Τζιουμάκας, περνά Μαυροβουνιώτης, ο Πανερυθραϊκός έχει επίθεση, άμυνα του Χάνινεν τώρα, Σταυρόπουλος για τον Φιλανδό, πολύ ωραία όλη η επίθεση, η όλη η ενέργειά του σε άμυνα και επίθεση από την πίσω ζώνη, μια προσωπική ενέργεια του Γύρι Χάνινεν για το 12-11. Σταυρόπουλος με δάχτυλα, ο Παπαδημητρίου, πρώτος χρόνος θα περάσει από τον Ορέστη Αναγνωστάκη. Πασχαλέρη στην υποδοχή του Πιλίτση που δυσκολεύτηκε αρκετά, με τριπλό μπλοκ μπροστά του, βρήκε στον μπλοκ η μπάλα από την επίθεση του Τζιουμάκα και τώρα ο Πασχαλέρης θα πάρει πόντο για τον Πανερυθραϊκό. Που περνά μπροστά 12-13. Πασχαλέρης που έχει κάνει τη ζημιά μέχρι στιγμής με τις επιθέσεις του. Τον Πίγασο Πολύχνης είχε ένα πέρασμα. Πιλίτσης υψώνει για τον Τζιουμάκα, θα δεχθεί μπλοκ, κάλυψε ο Χάνινεν. Περνά την μπάλα όπως ο Μαυροβουνιώτης. Ο Πανερυθραϊκός όμως έχει κι άλλη ευκαιρία με τον Αναγνωστάκη να τελειώνει την φάση για το 12-14. Διαφορά στους 2 για τους φιλοξενούμενους. Ηρακλής που δυσκολεύεται από το 1-5 που ήταν πίσω στο ξεκίνημα του σετ. Τώρα ξανά επίθεση για τον Πασχαλέρη, αλλά αυτή τη φορά θα τον σταματήσει ο Τζιουμάκας με εντυπωσιακό μπλοκ. Μαζί με τον Αλεξάκη στο άλμα. Μαυροβουνιώτης στο σερβίς. Πρώτος χρόνος θα κοπεί από τον Αλεξάκη. 2-2. Μπλοκ για τους Κιανολεύκους πάνω στην επίθεση του Αναγνωστάκη. 14 όλα.
Ηρακλής επιστρέφει και πάλι. Μαυροβουνιώτης. Καλό το σερβίς. Η επίθεση έξω από το Ρεστέμι. Ο Ηρακλής περνά και μπροστά. Η ομάδα του Χαριτονίδη που τώρα τα λέει στον Πιλίτσι. Σίγουρα ένα στοίχημα και για τον Γιάννη Χαριτονίδη, η παρουσία του στον Ηρακλή μετά από πολλά χρόνια, επαναλαμβάνω, σε ομάδες γυναικών. Όπως προαναφέραμε, κακή επίθεση τώρα του Πασχαλέρη. Έχει ένα σερί ο Ηρακλής που τρέχει και το 12-14 γίνεται 16-14, αναγκάζοντας τον Γιώργο Γιουβανάκογλου να πάρει time out για τον Πανερυθραϊκό. Με τον Μαυροβουνιώτη στο σερβίς, πάρα πολύ καλό, δυσκολεύτηκε ο Ρούσος, ο Πασχαλέρης θα επιτεθεί, ο Πιλίτσης στην άμυνα, Σταυρόπουλος για τον Χάνινεν, θα πάρει τον πόντο ο Φιλανδός που σήμερα στέκεται πολύ καλύτερα. Μακάρι το 2026 να δούμε καλύτερο Χάνινεν. Και αυτό καλό σερβίς από τον Μαυροβουνιώτη. Η πάσα ήταν κακή γιατί του φύγε η μπάλα από τα χέρια του Δανιά, του πασαδόρου του Πανερυθραϊκού. Ένα 6-0 τρέχει τώρα για τους γηπεδούχους. Ζωντανά πάντα μέσω του Ηρακλής Radio και στο καπάκι, όπως λέμε, σε αυτές τις περιπτώσεις ο προπονητής του Πανερυθραϊκού, ο κύριος Γιουβανάκογλου, παίρνει ξανά time out. 18-14 Μαυροβουνιώτης, Παπαδημητρίου, πέρασε η μπάλα, Σταυρόπουλος, τώρα ο Τζιουμάκας θα σηκωθεί, άμυνα του Παπαδημητρίου που παλεύει, Πασχαλέρης θα μειώσει 18-15. Από την πολύ καλή άμυνα που προηγήθηκε του Παπαδημητρίου. Με τον Ρεστέμι τώρα στο σερβίς ο Πανερυθραϊκός, με δάχτυλα ο Μαυροβουνιώτης. Λάθος από τον Σταυρόπουλο. Δεν ξέρω αν η μπάλα με τόση δύναμη που είχε πήγαινε έξω. Έβαλε τα χέρια του για καλό και για κακό ο Μαυροβουνιώτης. Από το σερβίς το πολύ δυνατό του τριαντάφυλλου Ρεστέμι που συνεχίζει και φέτος στον Πανερυθραϊκό. Και πάλι με πολύ δύναμη βγάζει ο Μαυροβουνιώτης στην υποδοχή. Ο Χάνινεν συνεχίζει τις αποτελεσματικές του επιθέσεις. 19-16.
Και τώρα αλλαγή, η πρώτη παρουσία στην επιστροφή του για τον Νίκο Zdravkaki, γεννημένος το 2001, ακραίος. Αλλαγή τακτικής για το σερβίς από τον Γιάννη Χαριτονίδη. Διαφορά στους 3. Θυμίζω ο Ηρακλής ξεκίνησε με ένα 1-5 στην πλάτη του. Τώρα προηγείται με 19-16. Zdravkaki στο σερβίς. Υποδοχή από τον Ρούσο. Πασχαλέρης θα στείλει την μπάλα έξω. 20-16. Τώρα η οδηγία του Χαριτονίδη στο Zdravkaki είναι να βάλει δύναμη στο σερβίς του, από ό,τι κατάλαβα. Θα περάσει η αλλαγή ο Άγγελος Καλιμάνης με το νούμερο 15. Zdravkakis, ακριβώς αυτό που ζήτησε ο Χαριτονίδης κάνει και δημιουργεί πρόβλημα στην υποδοχή. Έχει επίθεση τώρα ο Ηρακλής με τον Χάνινεν. Το στόπ από τον Καβαρινό που πέρασε και αυτός στο παιχνίδι. Παπαδημητρίου. Επίθεση στη μικρή διαγώνιο, μέσα η μπάλα με δύναμη από τον Θοδωρή Παπαδημητρίου. 20-17. Και άλλη αλλαγή από τον Γιουβανάκογλου με το νούμερο 17. Ο Ανδρέας Κοντοστάθης ήταν στον Άρη πριν τον Πανερυθραϊκό. Στέλνει την μπάλα στο φιλέ. 21-17. Στον πάγκο ο Πασχαλέρης, στον πάγκο και ο Δανιάς. Βασική των φιλοξενούμενων. Στο σερβίς ο Τζιουμάκας. Πέρασε η μπάλα από την κακή υποδοχή του Παπαδημητρίου. Ο Χάνινεν και πάλι θα τα καταφέρει. Πρωταγωνιστής μέχρι στιγμής ο Φιλανδός. Τζιουμάκας, η διαφορά στους 5 πλέον. Παπαδημητρίου υποδοχή, Καλιμάνης για τον πρώτο χρόνο, εκείνος Στίγκας να σταματήσει τον αντίπαλό του. Δεν βγαίνει άμυνα παρά την προσπάθεια. ...22-18. Επιστρέφει ο Πασχαλέρης. Νίκος Καβαρινός από την ΑΕΚ ερχόμενος. Μαυροβουνιώτης στην υποδοχή. Τζιουμάκας, μέσα η μπάλα. Συγχαίρει τους παίκτες του ο Χαριτονίδης. 23-18. Χάνινεν. Καλό το σερβίς, δυσκόλεψε το Ρούσο, μπλοκάουτ όμως από τον εμπειρότατο Παπαδημητρίου. Αξιόπιστη λύση, είναι και στο σερβίς. ...23-19. Με δάχτυλο Μαυροβουνιώτης, πρώτος χρόνος από το Στίγκα, δεν πέρασε. Ο Ρούσος τώρα στον Πασχαλέρη, θα τρέξει ο Πελίτης, θα βγάλει εντυπωσιακά την άμυνα. Μαυροβουνιώτης, περνάμε τα δύο χέρια. Πασχαλέρης, η πάσα για τον ίδιο, κόπηκε, περνά ο Ρούσος, άμυνα του Τζιουμάκα, ο Χάνινεν από την πίσω ζώνη, θα τα καταφέρει και πάλι ο Φιλανδός. Set ball για τον Γύρι Χάνινεν που σίγουρα κάνει το καλύτερο του set με τη φανέλα του Ηρακλή, δεν το συζητάμε. 24-19.
απέναντι στην ομάδα που είναι ακριβώς από κάτω, στην 5η θέση δηλαδή, με 12 βαθμούς. Στίγκας. Δυσκολεύτηκε και πάλι η υποδοχή του Ρούσου. Πλασέ. Υπάρχει παράβαση, Αντένα έχει βρει μπάλα. 25-19 ο Ηρακλής σε ένα σετ που κυνηγούσε από το 1-5. Κατάφερε, το φέρε στα μέτρα του και έκανε το 1-0, επαναλαμβάνω, με 25-19 παρά την απουσία του Ιρανού Πασαδόρου, που ξαναλέω για κάποιο πρόβλημα της τελευταίας στιγμής, με έγγραφο από την Ιρανική Ομοσπονδία, λεπτομέρειες σίγουρα ξέρει η διοίκηση, δεν μπορεί να αγωνιστεί, ενώ είχε παίξει στο προηγούμενο παιχνίδι με την Χάν. Θα επιστρέφουμε σε λίγο. Δεύτερο σετ εδώ στο Κατσάνιο, ζωντανά πάντα μέσω του Ηρακλής Radio. Ηρακλής New Palette που πήρε το πρώτο σετ κόντρα στον Πανερυθραϊκό με 25-19. Χάνινεν καλύτερος, έβγαλε την υποδοχή και τώρα τελειώνει τη φάση ο Μαυροβουνιώτης πάνω από το φιλέ για το 1-0. Επίθεση με πρώτο χρόνο για το 1-1. Σταυρόπουλος
για τον Τζιουμάκα, θα δεχτεί μπλοκ από τον Πασχαλέρη. Με τον Νίκο Βελίνη από την Πετρούπολη, ύψους 95 στο σερβίς. Πιλίτσης, Μαυροβουνιώτης, η μπάλα σπάει στο μπλοκ. Βελίνης είναι εκεί για την πάσα στον Κοντοστάθη και πάλι το σετ ξεκινά όπως και το προηγούμενο. Να προηγείται ο Πανερθαϊκός με 1-3. 1-5 έχει ξεκινήσει νωρίτερα, αλλά ο Χάνινεν συνεχίζει το βιολί του με την καλή την έννοια. Κάνοντας το 2-3. Πολύ καλός ο Φιλανδός στο πρώτο σετ για την ομάδα του Γιάννη Χαριτονίδη, που δεν έχει την πολυτέλεια χρόνου. Αποτελέσματα θέλει η ομάδα. Τζιουμάκας, καθώς έχει μείνει πίσω στη βαθμολογία, στην 4η θέση. Πιλίτσης τώρα στην πάσα για τον Τζιουμάκα, περνάει. Δεν μπόρεσε ο Δανιάς να βγάλει την άμυνα όπως θα ήθελε. 3-3. Ο Ηρακλής επιστρέφει νωρίτερα σε σχέση με το πρώτο σετ. Μαυροβουνιώτης, Παπαδημητρίου υποδοχή, Δανιά στην πάσα για τον Πασχαλέρη, θα κοπεί από ποιον άλλον, από τον Γύρι Χάνινεν, που παίρνει πόντο και με αυτόν τον τρόπο, με μπλοκ δηλαδή. 4-3. Μαυροβουνιώτης, υποδοχή του Παπαδημητρίου, μπάλα παίρνει ύψος ο Χάνινεν, διαμαρτύρεται για παράβαση στο φιλέ και το δίνει ο Μαυρίδης πάνω στην προσπάθεια του Παναγιώτη Δανιά. 5-3. Πάνω στην οροφή από την υποδοχή του Κοντοστάθη και το σερβίς φυσικά τον άσο του Μαυροβουνιώτη, ο Ηρακλής ξεφεύγει νωρίς με 6-3 από 1-3 με ένα 5-0. Τα ξεσπάσματα φέρνουν ανατροπές, φέρνουν τον Ηρακλή Νιου Πάλετ να προηγείται. Ρούσος υποδοχή, Δανιάς για τον Πασχαλέρη και άλλο μπλοκάλυψε ο Ρούσος. Ο Δανιάς για τον Κοντοστάθη, άμυνα του Μαυροβουνιώτη, Σταυρόπουλος στο Χάνινεν, μπλοκ out από τον Φιλανδό. 7-3. Και πάλι ο Γύρι Χάνινεν στο συν 4 με τον Γιώργο Γιουβανάκογλου να παίρνει time out. Πάλι στο σερβίς του Ηρακλή Νιου Πάλετ, Κοντοστάθης υποδοχή, ο ίδιος επίθεση, υπήρξε μπλοκ λέει ο Μαυρίδης πάνω στο φιλέ, αλλά τώρα θα κάνει λάθος ο Παπαδημητρίου και η διαφορά θα αυξηθεί ακόμα περισσότερο. 8-3. Ρούσος υποδοχή, Δανιάς για τον Κοντοστάθη, αντένα η μπάλα από την επίθεσή του.
Κοντοστάθης που δεν ξεκίνησε βασικός, ήταν ο Ρεστέμις. Τώρα θα αλλάξει πάσα ο Γιουβανάκογλου. Με τον Άγγελο Καλιμάνη στη θέση του Δανιά. 9-3. Πάλι δυσκολεύεται η υποδοχή. Πρώτος χρόνος, τώρα βγαίνει η άμυνα. Πιλίτσης, Σταυρόπουλος για το Χάνινεν. Είναι η πρώτη φορά που θα δεχθεί μπλοκ ο Φιλανδός από τον Πασχαλέρη που πανηγυρίζει έξαλα, μειώνοντας σε 9-4. Ο Γιώργος Πασχαλέρης είναι και στο σερβίς. Μαυροβουνιώτης κράτησε, Αλεξάκης για να μπερδευτεί, δεν πέρασε η μπάλα. Πασχαλέρης θα μειώσει κι άλλο με δύο δικές του ενέργειες, με μπλοκ αρχικά και επίθεση τώρα στο 9-5. Παραμένει και σε θέση σερβίς. Οδηγίες του Γιουβανάκογλου στον Καλιμάνη. Χάνινεν υποδοχή, επίθεση από τον ίδιο. Η μπάλα είναι έξω. Μπορεί και γραμμή. Η επίθεση του Χάνινεν. Ο κύριος Μαυρίδης λέει out. 9-6. Με τον Πασχαλέρη στο σερί του Πανερυθραϊκού. Κακή υποδοχή, αλλά ο Χάνινεν με πλασέ, θα περάσει την μπάλα, θα βγει άμυνα από τον Πασχαλέρη. Παπαδημητρίου, Σταυρόπουλος, Πιλίτσης στον Φιλανδό, μπλοκ μέσα. Ο Φιλανδός έχει δύο συνεχόμενες κακές επιθέσεις με στο που έχει δεχθεί. Έχει πάρει και πολλές μπάλες σήμερα. 9-7 time out από τον Γιάννη Χαριτονίδη. Πασχαλέρης, Μαυροβουνιώτης, Σταυρόπουλος, Τζιουμάκας με δύναμη. Ζητά και συγγνώμη από τον Ρούσο που βρήκε πάνω του η μπάλα. 17. Ο καλύτερος σήμερα Χάνινεν, είχε δύο άστοχες συνεχόμενες επιθέσεις, μειώθηκε η διαφορά. Στους 3. Πρώτος χρόνος, μπλοκάμινα από το Στίγκα χωρίς συνέχεια. Ο πόντος ήταν από την προσπάθεια του Αναγνωστάκη. Στο σερβίς ο Ανδρέας Κοντοστάθης. «18». Πρέπει να πάτησε γραμμή ο Κοντοστάθης. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Καλιμάνης για τον Παπαδημητρίου. Στόπ από τον Τζιουμάκα. 11-8. Τζιουμάκας, καλό σερβίς, δυσκολεύτηκε ο Ρούσος. Πασχαλέρης θα σηκωθεί. Πόντος στον Ηρακλή, ναι. Η μπάλα στο φίλε, δεν υπάρχει επαφή, είναι 4, σωστά. Περιμέναμε την υπόδειξη του κυρίου Μαυρίδη. Από τη στιγμή που δεν έχει ακουμπήσει σε χέρι παίκτη του Ηρακλή, είναι 4.
Αυτό λέει και ο Χαριτονίδης. Χαριτονίδης που έχει παίξει σε τελικό Champions League στην Πράγα με τη φανέλα του Ηρακλή το 2009 ως δεύτερος πασαδόρος πίσω από τον Σιμών Τίσερ. Έξω η προσπάθεια του Καλιμάνη να περάσει την μπάλα πάνω από το φιλέ. Διαφορά στους 5. Διαμαρτύρεται ο Γιουβανάκογλου, ο προπονητής του Πανερυθραϊκού. Κάτι έλεγε έντονα στον δεύτερο διαιτητή, τον κύριο Λούμψη. Κόκκινη. Κόκκινη στον προπονητή των φιλοξενούμενων. Και τώρα πηγαίνει ο Παπαδημητρίου να ζητήσει το λόγο. Οι έντονες διαμαρτυρίες του Γιώργου Γιουβανάκογλου. Λοιπόν, 14-8, Ρούσος, Καλιμάνης, Παπαδημητρίου θα περάσει για το 14-9. Τα δύο πρώτα εντός έδρας παιχνίδια για άντρες και γυναίκες αντίστοιχα μέσω του Ηρακλής Radio. Το μάτς που βλέπετε και αύριο στις 6 το Ηρακλής Σέα Σεβόσμου για τις γυναίκες του Γιάννη Τσαϊρέλη. Πρωτοθέως, αύριο θα είμαστε και πάλι εδώ. Ωραία, τώρα περνά ο Χάνινεν για το 15-9 ο Φιλανδός. Γύρι Χάνινεν. Κοντοστάτης υποδοχή, Καλιμάνης για Παπαδημητρίου. Block out. 15-10. Λοιπόν, ο νεάρος ο Άγγελος Καλιμάνης το 2007 έχει γεννηθεί, είναι στο σερβίς, χάνει την υποδοχή, Σταυρόπουλος για τον Τσιουμάκα, η επίθεση του έχει επαφή από τον Βελίνη. Γέλα ο Τσιουμάκας γιατί διαμαρτυρήθηκαν αρχικά οι φιλοξενούμενοι. Οπότε στον Ηρακλή Νιου Πάλετ, όπως και να έχει, 16-10 με το Κάσανδρο Στίγκα στο σερβίς. Ρούσος, Πασχαλέρης, κακή επίθεση από την πάσα του Καλιμάνη, έστειλε την μπάλα έξω. 17-10. Στίγκας, Παπαδημητρίου, Καλιμάνης, Παπαδημητρίου στην ευθεία, είναι και αυτό έξω. Είναι και αυτό έξω, παραδέχεται και ο ίδιος. 18-10, διαφορά μεγαλώνει. Κι άλλο υπέρ του Ηρακλή Νιου Πάλετ, παρά επαναλαμβάνω την απουσία του Ιρανού Πασαδόρου του Αλή. Πρώτος χρόνος δεν πέρασε, βγήκε η άμυνα. Αλεξάκης τώρα, περνά ο Πασχαλέρης, Τζιουμάκας, άμυνα του Παπαδημητρίου, επίθεση από την πίσω ζώνη του Κοντοστάθη, βγαίνει η άμυνα. Σταυρόπουλος για τον Τζιουμάκα, η άμυνα του Ρούσου, μεγάλη φάση αυτή με τον Πασχαλέρη, τρέχει ο Χάνινεν, δεν μπορεί να συνεχίσει. Χειροκροτείται πάντως, έπεσε μέχρι το κάγκελο για να τα καταφέρει. Αρχικά είχε σπάσει μπάλα στο μπλοκ. 18-11. Παπαδημητρίου, Πιλίτσης υποδοχή, Σταυρόπουλος για το Μαυροβουνιώτη, η μπάλα μέσα. 19-11.
σε αυτό το δεύτερο σετ εδώ στο Κατσάνιο. Θυμίζω 25-19 το πρώτο. Σταυρόπουλος με δάχτυλο κοντοστάθη στην υποδοχή, ο ίδιος θα πάρει και την επίθεση. Θα περάσει μπαλά από τα χέρια του Αλεξάκη. 19-12 με τον Νίκο Βελίνη στο σερβίς. Δούλευε αρκετά στις ακαδημίες η ομάδα του Πανερυθραϊκού. Στο ελληνικό στοιχείο ποντάρει. Μαυροβουνιώτης περνά. 20-12. Time out από τον Γιώργο Γιουβανάκογλου. Είχε δεχτεί και νωρίτερα κόκκινη κάρτα για διαμαρτυρίες. Διαφορά και πάλι στους 8. Μαυροβουνιώτης. Δυσκολεύεται ο Ρούσος. Τρέχει ο Καλιμάνης στην πάσα για τον Πασχαλέρη. Δύσκολη πάσα από τον νεαρό. Καλιμάνης για τον πρώτο χρόνο με τον Αναγνωστάκη που δεν πέρασε. Ο Τζιουμάκας τώρα θα τα καταφέρει. Ο διαγώνιος του Ηρακλή Νιου Πάλετ για το 21-13. Αλλαγή για τους Κιανολεύκους. Στο σερβίς ο Νίκος Δραφκάκης στη θέση του Αλεξάκη. Ο Στίγκας ήρθε και παίζει βασικός. Ο Δραφκάκης μπαίνει για το σερβίς. Όσον αφορά τις προσθήκες που έγιναν στις αλλαγές στο ρόστερ το τελευταίο χρονικό διάστημα, αλλαγή και προπονητή φυσικά με τον ερχόμενο του Χαριτονίδη. Πολύ καλό το σερβίς του Δραφκάκη, καταπληκτικό. 22-13, γι' αυτό το σκοπό μπήκε και με το παραπάνω πήρε τον άσο. Διαφορά στους 9. Με δύναμη και το φιλέ περνά. Παπαδημητρίου έβγαλε, Κοντοστάθης. Λάθος αντένα η μπάλα. 23-13. Και τον Zdravkaki ξανά σε θέση σερβίς. Πάτησε γραμμή. Η μπάλα οροφύγει βρήκε από τη δύναμη στην υποδοχή του Ρούσου, αλλά είχε πατήσει γραμμή ο ακραίος του Ηρακλή. 23-14. Ανδρέας Κοντοστάθης είναι αυτός στο σερβίς τώρα. Υποδοχή του Μαυροβουνιώτη, Σταυρόπουλος, Τζιουμάκας με πλασέ στην μπροστά ζώνη για το setball του Ηρακλή Νιου Πάλετ. 24-14 και η σειρά του Θοδωρή Ντανίκα. Διαφορά στους 10. Με τον Τζιουμάκα στο σερβίς. Ρούσος, υποδοχή Καλιμάνης, πάσα για τον Πασχαλέρη. Μπλοκάουτ από τα χέρια του Χάνινεν. 24-15. Χάθηκε το πρώτο set ball. Ο Ντανίκας ξανά στον πάγκο. Είχε περάσει για το σερβίς άλλωστε. Και τώρα ο Αναγνωστάκης
Με δάχτυλο ο Χάνινεν, Σταυρόπουλος για τον Τζιουμάκα. Out η μπαλά, 24-16, δεύτερο χαμένο set ball. Αναγνωστάκης, Μαυροβουνιώτης, Σταυρόπουλος στην πάσα για τον Χάνινεν, η άμυνα του Πασχαλέρη, Παπαδημητρίου, η μπάλα είναι μέσα, ένα μικρό σερί που τρέχει για τους φιλοξενούμενους, 24-17 από το 24-14. Ξανά στο σερβίς ο Ορέστης Αναγνωστάκης. Πιλίτσης, περνάει μπάλα, Παπαδημητρίου, συνεχίζει, 24-18, 1-0-4. Δεν παίρνει time out ο Χαριτονίδης. Πάμε να το τελειώσουμε σαν να λέει. Εδώ και λίγη ώρα ψάχνει το πόντο για να κλείσει το σετ ο Ηρακλής New Palette. Χάνινεν, Σταυρόπουλος, Χάνινεν, αυτός θα το κάνει. Ο Φιλανδός θα βάλει τη σφραγίδα του στο 25-18, 2-0. Ο Ηρακλής New Palette προηγείται του Πανερυθραϊκού εδώ στο Κατσάνιο.
Τρίτο σετ, 0-1 ο Πανερθραϊκός. Νομίζω 25-19, 25-18, 2-0 ο Ηρακλής Νιου Πάλετ προηγείται του Πανερθραϊκού παρά την απουσία του Άλλη με το δύσκολο επίθετο του Ιρανού, που υποδοχή του Μαυροβουνιώτη για ένα πρόβλημα που παρουσιάστηκε με κάποιο έγγραφο, δεν είχε δικαίωμα συμμετοχή σήμερα, ενώ είχε αγωνιστεί στο προηγούμενο μάτς του Πανερθραϊκού παρά την απουσία την εκτός έδρας νίκη με την Χάνθο 0-3. Επόμενο παιχνίδι θυμίζω το άλλο Σάββατο πάλι εδώ με τον Άθλο Ριστιάδας. Τρίτο σετ, 0-1 ο Πανερθραϊκός. Νομίζω 25 με την Αρμενική. 10 Ιανουαρίου. Παπαδημητρίου. Ο πρώτος χρόνος κόπηκε του Αναγνωστάκη. Ο Πασχαλέρης θα περάσει για το 1-2. Ηρακλής που έμεινε πίσω στο σκορ, 1-5 στο πρώτο σετ, 1-3 στο δεύτερο, αλλά τα πήρε εν τέλει και τα δύο με διαφορές. Πάτησε γραμμή τώρα στο σερβίς ο παίκτης του Πανερθραϊκού. 2-2 στην πρώτη παρουσία του Χαριτονίδη στο Κατσάνιο ως προπονητής του Ηρακλή. Αλεξάκης, Ρούσος, Καλιμάνης που παραμένει στην εξάδα, μπλοκ, out από το Στίγκα στην επίθεση του Πασχαλέρη. Ο Καλιμάνης συνεχίζει στη θέση του Δανιά. Ενώ έχει επιστρέψει αντί του Κοντοστάθη ο Ρεστέμις που είχε ξεκινήσει βασικός για την ομάδα του Γιουβανάκογλου. 2-3. Πιλίτσι, Σταυρόπουλος, Τζιουμάκα στην ευθεία, μέσα η μπάλα. 3-3. Ο Τζιουμάκας είναι και στο σερβίς. Τώρα θα δώσει συνέχεια. Πάνω στο φιλέ. Τρία-τέσσερα. Στις 6 ακολουθεί το ύφεστος Άρης, το Πίγας Πολύγνης Ρέθυμνο, το Αρμενική Χάνθ και το Άθλος Αλεξανδρούπολη. Ο πόντος με τον Γύρι Χάνινεν 4-4. Φιλανδός στο σέρβις. Δεν μπόρεσε ο Καλιμάνης. Ηρακλής Νιου Πάλετ περνά μπροστά. 5-4. Με τον Χάνινεν ξανά στο σερβίς. Ποδοχή, πέρασε απέναντι η μπάλα από το χέρι του Παπαδημητρίου και ο Μαυροβουνιώτης θα ολοκληρώσει τη φάση για το 6-4. Από το πολύ καλό σερβίς ξεκίνησαν όλα του Χάνινεν. Αν εξαιρέσουμε δύο επιθέσεις που δέχτηκε μπλοκ, κατά τα άλλα είναι πολύ καλός σήμερα. Ρούσος, Καλιμάνης για τον Παπαδημητρίου, μπλοκ από τον Μαυροβουνιώτη. 7-4, χαμόγελα με τον Χαριτονίδη. Διαφορά στους 3 θα επαναφέρει μετά από ώρα τον 19-25-18, 2-0 ο Ηρακλής. Ο Γιουβανάκογλου πήρε εν τέλει και τα δύο με διαφορά. Ηρακλή. Μάνης που παραμένει. Χάνινεν. Μπαλά έξω από το σερβίς του. 7-5.
Με τον Δανιά στο σερβίς. Χάνινεν, Σταυρόπουλος, Μαυροβουνιώτης, πλασέ. 8-5 για τον αρχηγό. Και το Κάσανδρο Στίγκα στο σερβίς, πάνω στο φιλέ. Του φύγε η μπάλα. 7-6. 8-6, είναι λάθος το πίνακα πάνω. Τώρα θα διορθωθεί. Παπαδημητρίου, Πιλίτσης, Σταυρόπουλος, Μαυροβουνιώτης, μέσα, πολύ ωραία επίδεση από τον Αργύρη Μαυροβουνιώτη. 9-6. Σταυρόπουλος με δάχτυλα, ο Ρεστέμις, ο Πασχαλέρης, η μπάλα θα σπάσει τον μπλοκ, προλαβαίνει στην άμυνα ο Πιλίτσης, ο Σταυρόπουλος στην πάσα για τον Μαυροβουνιώτη, τρέχει ο Σταυρόπουλος, δεν μπορεί, τον είχε καλύψει αρχικά στο μπλοκ που δέχτηκε ο Μαυροβουνιώτης ο Τζιουμάκας. 9-7. Μπάλα πήγε στον πάγκο του Ηρακλή, δεν πρόλαβε ο πασαδόρος της ομάδας που σήμερα παίζει βασικός, ο Μάριος Σταυρόπουλος. 9-7. Πιλίτσης, Σταυρόπουλος για το πρώτο χρόνο του Αλεξάκη, μέσα η μπάλα. 17. Και τον Μαυροβουνιώτη στο σερβίς του Ηρακλή. Πολύ καλό ήταν, αλλά δεν περνάει από την μπάσα γιατί δυσκολεύτηκε ο Ρεστέμις, αλλά ο ίδιος πέρασε την μπάλα σε μια πολύ απαιτητική επίθεση, προσπάθεια. Ανάμεσα στο μπλοκ του Ηρακλή Νιου Πάλετ. 18. Την εξάδα, αλλά δεν περνάει από την μπάσα. Πασχαλέρης, υποδοχή του Πιλίτση, Σταυρόπουλος για τον Τζιουμάκα. Θα δεχθεί το μπλοκ, Πιλίτσης, Χάνινεν, ξανά ο Φιλανδός. 11-8. Για όσους ίσως τώρα έρχονται στην παρέα μας μέσω του Ηρακλής Radio για το παιχνίδι, να θυμίσουμε ότι ένα πρόβλημα με κάποιο έγγραφο στοίχησε τη συμμετοχή του Ιρανού Πασαδόρου, ο οποίος αγωνίστηκε κόντρα στη Χάνθ, αλλά όχι σήμερα. Ρεστέμις πάτησε γραμμή 12-9, παρά την απουσία ο Ηρακλής πάντως προηγείται με 2-0, 25-19, 25-18 και 12-9 στο τρίτο. Τζιουμάκας, Παπαδημητρίου, πέρασε η μπάλα στην πλευρά του Ηρακλή με τον Χάνινεν να κάνει λάθος αυτή τη φορά. 12-10. Αναγνωστάκη στο σερβίς, Χάνινεν υποδοχή, Σταυρόπουλος για τον πρώτο χρόνο του Στίγκα, πολύ ωραία συνεργασία των δύο. (13-10) με την εμπειρία του ο Στίγκας. Αρκετά χρόνια, επαναλαμβάνω, στη Βορειολίγκα Ανδρών. Τα τελευταία ήταν στο Ναύαρχο Βότση στη Β' Εθνική, αλλά το Βόλεϊ φυσικά δεν το έχει ξεχάσει. Παπαδημητρίου, υποδοχή, επίθεση από τον ίδιο, κόπηκε. Σταυρόπουλος θα τρέξει την πάσα για τον Τζιουμάκα. Υπάρχει παράβαση στο φιλέ, υπόδειξη από το δεύτερο τον κύριο Λούμψη. 14-10 ο πόντος στον Ηρακλή Νιου Πάλετ.
με τον Γύρι Χάνινεν στο σερβίς. Ρεστέμις, Δανιάς, Παπαδημητρίου, κόβεται, ο Ρεστέμις τρέχει και καλύπτει. Ο Πασχαλέρης θα σηκωθεί, άμυνα του Χάνινεν, ο Πιλίτσης σώζει, ο Στίγκας, ωραία προσπάθεια από τους παίκτες του Ηρακλείου που χειροκροτείται. Έξω είναι η μπάλα από τον Πασχαλέρη και τώρα χειροκροτεί όλο το γήπεδο. Τους αξίζει, νομίζω, και με το παραπάνω το χειροκρότημα για τον απίστευτο ζήλο που έδειξαν στην άμυνα Χάνινεν και Πιλίτσης που έσωσαν την μπάλα και ο Στίγκας στη συνέχεια. Χάνινεν στο φιλέ, 15-11. Παναγιώτης Δανιάς με δάχτυλα ο Χάνινεν, Σταυρόπουλος για το Μαυροβουνιώτη, κατεβάζει στη μικρή διαγώνια την μπάλα, 16-11. Στίγκας. Η πάσα για τον πρώτο χρόνο που βγάζει την άμυνα ο Χάνινεν, η προσπάθεια του Ψιχουντάκη ήτανε. Και άλλη άμυνα από τον Φιλανδό, προλαβαίνει και σώζει ο Μαυροβουνιώτης. Υπάρχει παράβαση. Σφυρίζει ο κύριος Λούμση ότι πέρασε, ναι, πέρασε από τη γραμμή κάτω από το φιλέ. Ήταν πολύ καλή προσπάθεια πάντως και πάλι των Κιανολεύκων και δι του Χάνινεν στην άμυνα. (16-12) Παπαδημητρίου, Μαυροβουνιώτης, ο ίδιος επίθεση, μέσα η μπάλα. Και αυτή τη φορά περνά ο αρχηγός του Ηρακλή, Νιου Πάλετ, για το 17-12, ενώ ετοιμάζεται για το σερβίς ο Μάριος Σταυρόπουλος, γεννημένος το 2005 από τον Εύρο. Είχε έρθει πέρυσι με τίτλους και στα αναπτυξιακά. Time out για τον προπονητή του Πανερυθραϊκού, τον κύριο Γιουβανάκογλου. Ολοκληρώθηκε το time out, Σταυρόπουλος στο σερβίς. Ρεστέμις, Δανιάς, πρώτος χρόνος θα κοπεί από τον Τζιουμάκα. Περνάει μπαλά όμως. Με διπλή προσπάθεια του Δανιά με το φιλέ. Αλλά εκεί ο Γύρι Χάνινεν εντυπωσιακά με την πάει που θα κάνει το 18-12 και αφιερώνει τον πόντο στο Σταυρόπουλο και στην πάσα του. Πολύ καλή η προσπάθεια. Διαφορά στους 6, Σταυρόπουλος δυσκόλεψε το Ρεστέμι, πέρασε η μπάλα. Σταυρόπουλος στην πάσα για τον Μαυροβουνιώτη, πλασέ, η άμυνα του Ρεστέμι. Δανιάς στον Πασχαλέρη, μπλοκ από τον Μαυροβουνιώτη που στο τρίτο σετ πρωταγωνιστεί. Σε επιθέσεις και μπλοκ τώρα. 19-12 στους 7. Ηρακλής σοβαρός με τον Σταυρόπουλο βασικό.
χωρίς να έχει επηρεαστεί από την απουσία του Ιρανού. Περνά ο Ρεστέμις. 19-13. Ο Ηρακλής που καλείται να τρέξει ένα μεγάλο σερί με νίκες, με τρίποντα. Και φυσικά δεν είναι πλέον όλα στο χέρι του, γιατί από πάνω είναι 3 ομάδες που εφόσον γκελάρουν θα τις πλησιάζει. Οι δύο από αυτές παίζουν μεταξύ τους στις 6. Ο πρώτος Άρης δοκιμάζεται στη δεύτερη Φλόρινα με τον Ύφεστο. Ένας βαθμός χωρίζει. Το Ρέθινο έχει 19, ο Ηρακλής 15. Το Ρέθινο που παίζει στην Πολύχνη σήμερα με τον Πίγασο. Ο Ρεστέμις θα τα καταφέρει. 20-14. Στο σερβίς ο Καβαρινός, η υποδοχή του Μαυροβουνιώτη. Τσιουμάκα στα κοπή από τον Ρεστέμι. 20-15. Καβαρινός με δύναμη. Πέρασε η μπάλα από την υποδοχή του Μαυροβουνιώτη. Ρεστέμις, πλασέ, εκείνο Χάνινεν στην άμυνα. Σταυρόπουλος, Τζιουμάκας, πλασέ. Η άμυνα του Δανιά, η πάσα του Παπαδημητρίου για το Ρεστέμι. Block out, ένα μικρό σερί τώρα το Πανερυθραϊκό. Μια μικρή χαλάρωση από τους γηπεδούχους που δεν αρέσει στο Γιάννη Χαριτονίδη. Γι' αυτό και καλή time out στο 20-16. Για ακόμη μια φορά να το πούμε, γιατί ίσως αρκετός κόσμος μπαίνει ακόμα και τώρα στο παιχνίδι, για τον Αλή, τον Ιρανό Πασαδόρο, ότι ενώ αγωνίστηκε, ο Χάνινεν έκανε το 21-16, παρένθεση σημαντική, ενώ αγωνίστηκε κόντρα στη Χάνθ την τελευταία αναμέτρηση του 2025, σήμερα δεν είχε δικαίωμα συμμετοχής, κάποιο πρόβλημα με κάποιο έγγραφο με την Ομοσπονδία. Κάτι τέτοιο έχει συμβεί. Οι Κιανόλφικοι πάντως δήλωσαν ότι θα παίξει, αναμένεται να παίξει κανονικά με τον Άθλο Ρεστιάδας το επόμενο Σάββατο, πάλι εδώ στο Κατσάνιο. Ο Σταυρόπουλος πάντως μια χαρά πασάρει για τον Τζιουμάκα και κάνει το 22-16. Και ο Ηρακλής είναι ακόμα πιο κοντά σε ένα καθαρό τρίποντο που το έχει πολύ ανάγκη, όπως και αυτό που προηγήθηκε το 0-3 κόντρα στη Χάνθ. Έξω η μπάλα από το σερβίς του Στραφκάκη. ...22-17 θα κλείσει η αλλαγή. Ο Στραφκάκης στον πάγκο. Και ο τριαντάφυλλος Ρεστέμις στο σερβίς πάνω στο φιλέ. 23-17. Έτσι όπως κυλά το παιχνίδι, βολεύει και χρονικά για να πηγαίνουμε σιγά σιγά και στο Ιβανόφιο.
για το Ηρακλής Περιστέρι στις 6 και 4. Ο πόντος με τον Πανεριστραϊκό να κάνει το 23-18. Και τον Αναγνωστάκη στο σερβίς με δάχτυλο Μαυροβουνιώτης, πρώτος χρόνος του Στίγκα, που έχει δείξει με το καλημέρα την εμπειρία του. Θα ακολουθήσουν σίγουρα πιο δύσκολα απαιτητικά παιχνίδια, πόσο μάλλον όταν ο Ηρακλής θα μπει στη διαδικασία των play-off. Χάνινεν, πρώτος χρόνος, πέρασε, όχι, βγήκε η άμυνα απίστευτη. Διαμαρτύρονται στον Πανεριστραϊκό, έρχεται το μπλοκ. Κανείς δεν περίμενε θα βγει τέτοια άμυνα, βγήκε όμως με Χάνινεν, Πιλίτσι και Μαυροβουνιώτη. Τζιουμάκας τώρα, μέσα η μπάλα και θα τελειώσει το παιχνίδι με 25-17 και το φοβερό που έχει γίνει στο σκορ 25-19, 25-18, 25-17. Ένα πόντο προς τα κάτω κάθε φορά. Διαμαρτυρήθηκαν για πιαστό στη φάση του Μαυροβουνιώτη. Δεν ξέρω πόση μεγάλη σημασία θα είχε, θα έχει για την εξέλιξη του σετ. Τα χαμόγελα και από τις δύο ομάδες, τα χειροκροτήματα και του κόσμου που ήρθε εδώ. Και το 3-0 που είναι γεγονός, επαναλαμβάνω, με 19, 18 και 17 απέναντι στον Πανεριστραϊκό που μένει στους 12 βαθμούς και την 5η θέση. Ο Ηρακλής παραμένει όπως και να έχει τέταρτος, έχει 18. Από πάνω του είναι το Ρέθυμνο με 19 που παίζει στην Πολύχνη με τον Πίγασο. 21 ο Ήφαιστος Φλόρινας, 22 Άρης, μεταξύ τους κοντράρονται στις 6 στην Φλόρινα. Θυμίζω ξανά 10 Ιανουαρίου εδώ το επόμενο Σάββατο Ηρακλής Άθλος Οριστιάδας και ο Πανεριστραϊκός θα παίξει στον Πειραιά με την Αρμενική. Θα μείνετε για λίγο ακόμα κοντά μας για δηλώσεις που θα ακολουθήσουν.